Γεια σας και πάλι! Σήμερα σε αυτό το βίντεο μάθημα θα δούμε πώς χρησιμοποιούμε το ρήμα συναντώ και στην παθητική συναντιέμαι. Αυτό το βίντεο μάθημα είναι μια απάντηση σε μια ερώτηση της μαθήτριάς μας Αναστασίας. Αυτό το ρήμα είναι αρκετά σημαντικό και μπορείτε να το χρησιμοποιείτε σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια παραδείγματα. Καταρχάς μπορείτε να πείτε «Τον συνάντησα έξω από τον φούρνο» ή «Αύριο θα τον συναντήσω σε μία καφετέρια». Στις δύο παραπάνω περιπτώσεις βρισκόμαστε με κάποιον άλλο άνθρωπο είτε τυχαία είτε γιατί το κανονίσαμε μεταξύ μας από πριν. Μπορείτε να πείτε το ίδιο ακριβώς πράγμα χρησιμοποιώντας την παθητική φωνή, αλλά υπάρχει μια πολύ σημαντική διαφορά στη σύνταξη. Πάμε να δούμε τις ίδιες προτάσεις με παθητική. Συναντήθηκα με αυτόν έξω από τον φούρνο και αύριο θα συναντηθώ με αυτόν σε μια καφετέρια. Ποια είναι η διαφορά στη σύνταξη? Μα βέβαια η χρήση του με. Στην παθητική πρέπει να χρησιμοποιήσετε το με μετά το ρήμα, ενώ η ενεργητική συντάσσεται με αιτιατική. Η λέξη αυτή χρησιμοποιείται και σε κάποιες άλλες περιπτώσεις που νομίζω είναι καλά να αναφέρουμε εδώ. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε «Η ομάδα του Ολυμπιακού θα συναντηθεί σε φιλικό παιχνίδι με την ομάδα του Παναθηναϊκού». Εδώ, όπως βλέπετε, αναφερόμαστε σε αθλητική συνάντηση, σε συνάντηση για ένα αγώνα. Ένα άλλο παράδειγμα είναι όταν λέμε «Στην Ελλάδα συναντήθηκαν δύο πολιτισμοί, ο Ανατολικός και ο Δυτικός». Με τα πιο πάνω παραδείγματα βλέπετε ότι το ρήμα συναντώ δεν χρησιμοποιείται μόνο για φυσική συνάντηση δύο ατόμων, αλλά έχει μία πιο γενική σημασία. Όταν δηλαδή δύο ιδέες, φορείς, ομάδες κτλ. Έρχονται στο ίδιο σημείο. Τέλος, το ρήμα συναντώ χρησιμοποιείται και για να πούμε ότι ερχόμαστε αντιμέτωποι με μία κατάσταση. Για παράδειγμα, λέμε «Στη ζωή μου συνάντησα πολλές δυσκολίες». Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να απαντήσαμε στην ερώτηση της Αναστασίας. Μπορείτε να μας κάνετε και εσείς τις δικές σας ερωτήσεις και θα τις απαντήσουμε με ένα βίντεο μάθημα. Γράψτε και εσείς προτάσεις με τα ρήματα αυτά στα σχόλια κάτω από το βίντεο για να εξασκηθείτε στη χρήση τους. Σας ευχαριστώ πολύ, τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!